διστάζω. Βουκουρέστι, Ορέστης. Wanna be vlog. Say hi. This is Delphi. Εκ μέρους της κυβέρνησης Κυροτόξης και του πληρώματος, σας ευχαριστούμε πέταξη γενετρία, μέλους Star Alliance και σας ευχόμαστε μια ευχάριστη μέρα. Φτάσαμε Βουκουρέστι. Τι έχεις να πεις, πήγε καλά ο πιλότος? Το πάτησε. Να σου πω, είσαι σίγουρη δεν πάμε την άλλη μεριά? Όχι, δεν είμαι σίγουρη. Το πολύ πολύ να καθόμαι ρε φίλε, στο Βουκουρέστι. So what? Ένα σχόλιο για Ρουμανία. Εγώ δεν έχω δει τίποτα. Πάμε, έλα πάμε, follow me. Άντα που μας πας. Λοιπόν παιδιά, έχω βρει ένα καταπληκτικό καφέ που ξανάρθει. Άντα, μην τους ακούς. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μα κοίτα εδώ, πού μας έφερες? I know. Wow! Τι είμαστε? Σε ίδρυμα μας έφερες. Ίδρυμα. Εκεί. Δεν είπατε κάτι να μας ταιριάζει. Γιατί πες στο ξενοδοχείο. Δεν έχει και απέναντι αριστερά, λες. Πείτε ένα γεια στο vlog μου. Πώς σου φαίνεται? Εσύ είναι τέλειο. Γαμάτο. Γεια σας, το καρτελάκι μου θα ήθελα. Ωραίο δωμάτιο ρε φίλε. Γιατί δεν είχα κάτι να κάνω. Θέλεις, πρώτη φορά, γιατί... Εγώ και μεταξύ δεν τρώω πρωινό. Εν τω μεταξύ εγώ. Αν το κάτι από όλα αυτά επάνω, ξέρετε.
Wow. Τόσο κρύο κάνει. We're standing on business. Oh fucking yeah. Τι θες να δω που είναι? Λέω, θα τα πούμε εκεί κατευθείαν. Συγγνώμη που θα χαθούμε στο Βουκουρέστι. Yes. Θα χαθούμε. Και ότι μπορούσαμε να βάλουμε ένα Uber, ανταυτού κάνουμε χαρτίο Ρουμανίας. Γιατί δεν περνάνε? Γιατί είναι μαλάκες. Παναγία μου. Λοιπόν, έλα, τα καταφέραμε. Μπήκαμε στο λεωφορείο. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Αντί να μπορούμε να δούμε εγώ σαν τους ανθρώπους. Δεν είμαστε άνθρωποι. Νιώθω ότι εδώ θα μας απαγάγουν, η αλήθεια είναι. Αλλά και εδώ δες. Εντάξει. Είχαμε ζωή. Σαν ψέμα θα φύγουμε, να ξέρεις. Στον αεροπλάνο να φωτίσει να σε κολλάσταν. Βουκουρέστι, μαλάκα, Βουκουρέστι. Γκέτο. Θα μας κάνει λούτσα ο μαλάκας, το νιώθω. Το μπουτ. Το γλίτωσα. Το βρυσίδι. Κάπου ρε, ευθεία, προχώρα. Θα σου πω όταν είναι να στρίψουμε. Τι αγχώνεσαι? Αφού θα χαθούμε. Τι έπαθες? Τώρα που πάμε. Κάπου εδώ αριστερά θα κάνουμε. Το κρύο του το έχει πάντως. Ναι ρε, ό,τι σου λέω. Περίμενε με. Νιώθω ότι θα μας απαγάγει ο... κάποιος. Κάτσε να δω το GPS. Τελευταία μέρα. Εγώ φεύγω. Φεύγει. Last breakfast στο Βουκουρέστι. Το οποίο στέφθηκε με επιτυχία. Τι επιτυχία ρε μαλάκα, ήθελα πραλίνα και δεν είχανε. Επιτυχία για το συνέδριο λέει. Θέλω πραλίνα. Ντελούλου. Καραμέλα έβαλα. Ναι, με τους κάνει για ψωσάρι κατευθείαν. Έτσι. Κουμπαμέτριο ρε μαλάκα. Και? Είναι σκέτος. Λοιπόν, έλα τώρα ήταν να φάω πρωινό στον καφέ μου. Τελευταία μέρα στο Βουκουρέστι θα πάω μία βόλτα. Η ώρα είναι 8 το πρωί. Θα σας πάρω μαζί. Πάμε? Outfit check.
so much. Bye bye. Πάμε να δούμε πώς είναι το μετρό. Μετρό. Είναι λίγο... Πω βρώμα. Είναι λίγο γκέτο η φάση. Φαίνεται. Μετρό, πριν εμείς ξέρουμε τι θα πει μετρό. Εμείς τώρα πάμε να πάρουμε το μετρό. Και ο Θεός βοηθός. Έχει και εδώ μπλε, κόκκινο, πράσινο. Μπλε γραμμή, κόκκινη γραμμή, ηλεκτρικός. Είναι λίγο καταφύγιο η φάση, μπάνκερ. Λίμπε. Έλα, δώσε. Πρώτη φορά είσαι στο μετρό και έχεις ξαναμπεί? Έχω ξαναμπεί. Είναι από τα πολύ παλιά μετρό. Και είναι πολύ στενό. Είναι όλοι όρθιοι. Δεν είναι το δικό μας που έχει καθίσματα. Είναι όλοι όρθιοι ή έχετε καθίσματα στο πλάι. Στάση σύνταμα. Μπήκες? Μπήκα. Ποια? Τα κακάκια δίπλα είναι δύο. Ποια είναι? Πέραν και ίδιο μπουφάνι. Urmează state cu peronul. Urmează, πάμε. Universitate. Οι σκάλες δεν είναι για τους βιαστικούς, έχει μόνο μία σειρά. Εδώ πέρα δεν βιάζεσαι, εδώ πέρα κάθεσαι. Δεν χρειάζεται. Ωραία μαγιά αυτή. Έτσι γιόλο περνάς. Έχεις πληρώσει ήδη το ευρώ σου. Θα μας πατήσουν. Έλα, περάστε από εδώ. Έλα, πάμε. Θα μας πάνε κανένα αυτόφορο. Έλληνες θα είναι ρε. Άντε καλά Χριστούγεννα, παιδιά. Αυτό θα το πάρουμε σίγουρα. Τη μοτσαρέλα, η μορταδέλα. Ωραίο είναι αυτό που τρως. Λάχτης. Πάμε. Θα πάμε να ανοιχτεί την πόρτα, κάπριο. Ψήσου. Wow. Και έρχεται η Άντα και ανοίγει και αυτή την πόρτα. Θα σε βάλει να κάτσεις από την άλλη γιατί ζαλίζεται. Και εσύ, Ποιος? εσύ τρεις. Την μπλόκαρες. Μια δουλειά είχες. This is just me being me. Δηλαδή δεν μπορώ να κάτσω ανάποδα. Κοίτα εκεί. Αλήθεια, θα κάνουμε το στο νόμο. Ξενέρωσα τον άνθρωπο, μου λέει ήταν αυτόματο. Όχι, το ίδιο έκανε και η Μαρία πριν. Μπράβο ρε Μαρία, ξεφτυλιστήκαμε. Μπορείς σε παρακαλώ, please, please. Τι, να αλλάξουμε? Ήμουνα με τον President of the Senate στο κοινοβούλιο. Και? Τουρίστρια. Ναι. Τίποτα, βάιμπαρα εκείνο το χώρο. Παιδιά, μπήκα σε όλα. Κεράσανε καφέ. Στο τέλος, αλλά δεν είχα χρόνο. Πρέπει να έρθω εδώ και έφυγα. Τι
εβδομάδα. Ρε άντα. Αυτά. Τώρα θέλω να σας δείξω φωτογραφίες. Διέτης πάλι. Συγγνώμη για αεροπλανάκι. Βλέπω πολύ, βρέχω. Παναγία. Βρέχω. Veniva a bordo, la cisterna vedi, poi ci vedrai sciappe se riesce a prendere. Εγώ. Amo. Φτάσαμε Ελλάδα. Άντα. Άκουσα λίγο ελληνική μουσική, η καρδιά μου έτσι με πάει. Έτσι, μπουζούκια όπως είμαστε. Έλα Σωτήρη μας, πιο γρήγορα σε παρακαλώ. Βιαζόμαστε να γυρίσουμε σπίτια μας. Δεν μας έχουν δει τα σπίτια μας.